Καλημέρα, καλή χρονιά κύριε Δαμιανίδη. Χαίρομαι πολύ που σας ξαναμιλάω, χαίρομαι που ξαναμιλάω μαζί σας. Να είστε καλά. Μόνο λίγο, όχι διόρθωση ακριβώς, απλώς δεν είχα ποτέ σκεφτεί τον εαυτό μου ως μαχήτρια της μη ταφή. Εντάξει, η δικιά μου ελεύθερη μετάφραση είναι αυτή, γιατί βλέπω ότι είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος τοποθετείται, παίρνετε το θάρρος, έχετε το θάρρος της άποψής σας και της γνώμης σας και λέτε πράγματα τα οποία ο πολλής κόσμος φοβάται να τα ακουμπήσει. Γι' αυτό το είπα έτσι, ελεύθερα μεταφραζόμενο. Και το λέω λίγο αστεία, δεν με ενοχλεί καθόλου. Ναι. Περισσότερο απλώς πιστεύω ότι υπάρχει μεγάλη ανάγκη να εκφραζόμαστε. Ναι. Και σε όποιον απευθυνόμαστε. Αυτή η έκφραση είναι αναγκαία. Πιστεύετε, από εκεί και πέρα μπορούμε να τους βάλουμε όποια ταμπέλα θέλουμε. Ναι. Πιστεύετε ότι φοβάται ο κόσμος, φοβόμαστε να τοποθετηθούμε και να εκφράσουμε μία άποψη η οποία ενδεχομένως να είναι αντισυστημική? Απόλυτα, φοβόμαστε. Ο κόσμος φοβάται εδώ και αυτό έχει κορυφωθεί σαφώς με την πανδημία. Και νομίζω ότι κάθε μέρα, δεν ξέρω τώρα αν βρισκόμαστε σε μια απόλυτη κορύφωση και αν τα πράγματα θα αρχίσουν να καλυτερεύουν, το οποίο πιστεύω ότι όλοι το ελπίζουμε, ή αν είμαστε ακόμα στην αρχή της καμπύλης προς την κορύφωση και ο κόσμος θα φοβάται ακόμα περισσότερο. Νομίζω ότι ή θα πάμε προς τη μια κατεύθυνση ή προς την άλλη. Κάπως έτσι το βλέπω. Είμαστε πραγματικά σε ένα πολύ κρίσιμο σημείο. Ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά την έκφραση, απλώς επειδή βγαίνουν πολλές αλήθειες, οπότε βάλετε και το σύστημα και οι λαοί, οι άνθρωποι βάλλονται από το σύστημα. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε ή στην αρχή της κορύφωσης ή στο τέλος, πάντως σε κορύφωση. Θέλω λίγο να ρωτήσω κάτι προσωπικά. Εγώ είμαι ένας δημοσιογράφος, έχω μιλήσει πολλές φορές μέσα από αυτά τα μικρόφωνα και από τη δύναμη που έχει ο Focus FM για τον ρόλο που έχουν διαδραματίσει οι δημοσιογράφοι σε όλη αυτή την ιστορία που λέγεται κορονοϊός, για το πόσο ηθικά αυτουργοί είμαστε, γιατί είμαστε οι δημοσιογράφοι. Θέλω λίγο τη δική σας άποψη για το δικό σας χώρο, τον καλλιτεχνικό. Θεωρείτε ότι οι καλλιτέχνες, γιατί η τέχνη έχει τεράστια δύναμη. Τεράστια δύναμη. Δηλαδή και ιστορικά δηλαδή στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό, έχουν υποθεί πολύ σκληρά πράγματα μέσα από τραγούδια που έχουν γράψει οι καλλιτέχνες, στιχουργοί που τα έχουν ερμηνεύσει οι τραγουδιστές, μέσα από θεατρικά που έχουν ανεβάσει οι ηθοποιοί και έχουν συμμετάσχει και έχουν μεταλαμπαδεύσει ένα α ή β μήνυμα. Τώρα, την περίοδο του κορονοϊού, πώς κρίνεται τη στάση των Ελλήνων αλλά και των ξένων καλλιτεχνών, γιατί έχετε και το προνόμιο να ζείτε στο εξωτερικό, ενδεχομένως να ξέρετε και εκεί πώς είναι η πραγματικότητα. Τι πιστεύετε για τη στάση που έχουν κρατήσει οι άνθρωποι της τέχνης, του τραγουδιού, του θεάματος? Λοιπόν, ας ξεκινήσω από το πιο εύκολο κομμάτι. Ναι. Μου είναι πάντοτε δύσκολο να εκφράζομαι για συναδέλφους Έλληνες, αλλά ξεκινούσα από το Hollywood. Ναι. Εγώ το λέω χρόνια ότι για μένα το Hollywood έχει πεθάνει. Δεν το λέω τώρα, το λέω πολύ πριν οποιαδήποτε πανδημία και πολύ εμφανών προβλημάτων που πλέον όλη η ανθρωπότητα βλέπει κατάματα. Έχει πεθάνει και αυτό το έβλεπε κανείς στις ταινίες τα τελευταία, τουλάχιστον 20 χρόνια. Μάλιστα. Τα στούντιο για μένα είχαν πεθάνει, δεν βλεπόντουσαν οι ταινίες τους, έβλεπες ένα billboard, δεν ήθελες να πας να τη δεις. Νομίζω ότι αυτό φαινόταν πολύ στη τσέπη τους. Mm-hmm. Γι' αυτό και ξεκίνησε το λεγόμενο independent filmmaking, τον ελεύθερο ας πούμε κινηματογράφο. Mm-hmm. Και τον αμερικάνικο, και αυτός κάποια στιγμή εμπορευματοποιήθηκε. Μάλιστα. Οπότε όλοι αυτοί τελικά μπήκανε και αυτοί μέσα, γίνανε ένα με το σύστημα. Γι' αυτό δεν βλέπουμε προσωπικότητες όπως βλέπαμε παλιά με τον πόλεμο του Βιετνάμ, βλέπαμε να βγαίνουν στους δρόμους η Τζέιν Φόντα. Πολύ σωστό. Ακόμα και σήμερα η Τζέιν Φόντα, όχι σήμερα, αλλά επειδή παρακολουθούσα στο Twitter τα τελευταία χρόνια, την έβλεπες ότι ήταν πάντοτε στο λάθος, από τη λάθος πλευρά που λένε της ιστορίας. Ναι. Δηλαδή δεν είχε ιδέα για το τι γίνεται στη Συρία, στη Λιβύη κλπ. Το ίδιο λοιπόν, αυτό έχει ένα επακόλουθο, αυτό που ζούμε σήμερα δεν το έχει καταλάβει κανείς. Οι ελάχιστοι που το έχουν καταλάβει, περιέργως, μπορεί να είναι κάποιοι ηθοποιοί ρεπουμπλικάνοι που, mm-hmm, να τυχαίνει να κατάγονται από το Τέξας και να έχουν ακούσει
μια διαφορετική άποψη που κι αυτή τυχαία είναι διαφορετική, ναι, πιστέψτε με. Ναι. Τώρα, αυτό για το Hollywood. Για μένα δεν υπάρχει από εκεί καμία ελπίδα ως προς την εγχώρια βιομηχανία εισαγωγικά. Δυστυχώς πιστεύω ότι ένα μεγάλο μέρος είναι σε μία τρομοκράτηση από την ελληνική showbiz, ας πούμε, και είχαμε καλομάθει όλες αυτές τις δεκαετίες, ζούνε από αυτό, οπότε μούγκα. Υπάρχει ένα άλλο κομμάτι, απολύτως, με συγχωρείτε για την έκφραση, να το πω στα ξένα για να ακουστεί καλύτερα, trash. Το οποίο νομίζω ότι αυτό έχει πλέον και αυτό ζει την κορυφωσή του. Εγώ δεν έχω ιδιαίτερη επαφή με την ελληνική τηλεόραση, αλλά πέρσι που βρέθηκα περισσότερο χρόνο στην Ελλάδα και έτυχε να δω σε lockdown τηλεόραση, γιατί μόνο έτσι μπορείς να με αναγκάσεις, έπαθα σοκ. Και φέτος που δεν έχουμε πραγματικά lockdown, το ίδιο σοκαριστική είναι η κατάσταση στην ελληνική τηλεόραση. Ναι, και υπάρχει βεβαίως και να πιστεύω τεράστιο κομμάτι ανθρώπων οι οποίοι υπάρχουν εκεί έξω, οι οποίοι δημιουργούν, οι οποίοι απλώς ακόμα δεν έχουν βρει τη φωνή, την πλατφόρμα να εμφανιστούν, γιατί πιστεύω έτσι όπως και οι δημοσιογράφοι, οι ανεξάρτητοι, εγώ τουλάχιστον που ήμουνα, πώς να σας πω, on top of it, στο Twitter, από εδώ, από εκεί, από το 2000, τουλάχιστον 2010, ναι, και να μην πω και νωρίτερα, και μου πήρε, τώρα τους βρίσκω, γιατί τώρα βγήκανε τα τελευταία χρόνια, ναι, δεν υπήρχαν φωνές και πιστεύω ότι δυστυχώς θα αργήσουν, αλλά θα βγουν αυτές οι φωνές, θα βγουν αυτοί οι καλλιτέχνες που θα έχουν και έργο καλλιτεχνικό. Μακάρι, θα βοηθήσει πάρα πολύ η τέχνη, η τέχνη πάντα βοηθούσε, ναι, να συνειδητοποιήσουμε πράγματα, όσο σκληρά και αν είναι αυτά, έτσι, γιατί κάποια στιγμή πρέπει να μιλήσεις, ναι, για να τα καταλάβει πιστεύω ο κόσμος. Ότι οι καλλιτέχνες που μιλούν έχουν υπάρξει, έτσι. Μην, ναι, ξεχνάμε το πολύ πρόσφατο του κυρίου Σερβετάλη, αλλά, ναι, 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 και κάποιες άλλες φωνές. Υπάρχουν εξαιρέσεις, απλώς... πάντα υπάρχουν εξαιρέσεις, απλά ο κανόνας είναι ανάποδος. Ναι. Εγώ μιλάω όμως και ως προς το προϊόν της τέχνης, δηλαδή πέραν των φωνών, σωστό, που μπορεί να βγεις να πεις κάτι, πρέπει να υπάρχει και ένα προϊόν τέχνης, πολύ το οποίο, σωστό, νομίζω ότι υπάρχει, απλώς ακόμα δεν το έχουμε δει. Όποιος έχει κάτι, είναι πραγματικά, ξέρετε, σκέφτομαι αυτό που λέτε και είναι πραγματικά, γιατί λέτε από το 2010 το επιχειρείτε, είναι πραγματικά τρομερά δύσκολο στην ελληνική πραγματικότητα, γιατί αυτήν ζω, αυτήν μπορώ να μεταφέρω. Είναι τρομερά δύσκολο όσο καλό προϊόν και να έχεις, είτε αυτό λέγεται ένα τραγούδι, είτε λέγεται μια παράσταση, είτε λέγεται ένα βιβλίο. Είναι τρομερά δύσκολο να το επικοινωνήσεις, εάν δεν θέλει το σύστημα. Δηλαδή, τώρα εμείς μιλάμε, μας ακούνε 50. Εάν όμως μιλούσαμε σε ένα μεγάλο τηλεοπτικό κανάλι, θα μας ακούγανε 50.000. Και αυτό, δηλαδή, πόσο νερό πρέπει να ρίξεις το κρασί σου για να σε βγάλει το συστημικό κανάλι. Μην πω ότι θα αισθάνομαι ότι θα πρέπει, για μένα το λέω, να πουλήσω ένα μέρος της ψυχής μου για να με παίξουν αυτοί. Σας ακούω, πάντως. Πάντως, ναι, θέλω να δώσω μια νότα αισιοδοξίας. Παρακαλώ. Και αυτή τη φορά θα μιλήσω για το δικό σας, τους συνδικούς σας συναδέλφους, ναι, και μια γενική τάση. Και είναι πολύ πρόσφατη. Δεν ξέρω αν έχει πέσει την αντίληψή σας ότι το τελευταίο τετράμινο του 2021, όταν βγήκανε τα τελευταία νούμερα, δηλαδή από το Σεπτέμβριο μέχρι το Δεκέμβριο, αυτό που παρατηρήσανε, και υπάρχει ένα ολόκληρο, μια ανάλυση στα νούμερα, mm-hmm, το πρώτο σε ακροαματικότητα ή τηλεθέαση, γιατί σαν και εσάς έχουν και κάμερα, mm-hmm, από το στούντιο, mm-hmm, που ακούσανε εκατομμύρια Αμερικανών, δεν ήτανε ούτε το CNN, μάλιστα το CNN ήτανε τελευταίο και καταϊδρωμένο, mm-hmm, σε όλα τα μεγάλα μέσα ενημέρωσης, και δεν εννοώ συστημικά. Mm-hmm. Το πρώτο ήταν ένα podcast ενός ανεξάρτητου stand-up comedian, ηθοποιού δηλαδή, ναι, ναι, εν ολίγης, του Τζο Ρόγκαν, με 11 εκατομμύρια πώς το λένε, χτυπήματα μέσω όρο ανα podcast. Είναι ο δημοσιογράφος που πήρε, είναι ο παρουσιαστής, δεν είναι καλλιτέχνης, είναι ηθοποιός άνθρωπος. Είναι αυτός ο οποίος πήρε συνέντευξη στο Μαλόν, αν δεν κάνω λάθος. Στο Ρόμπερτ Μαλόν. Και νωρίτερα στον Μακάλα. Ναι. Του Μακάλα και του Μαλόν νομίζω ξεπεράσαν και τα
50 εκατομμύρια είναι αστρονομικά τα νούμερα που έκανε. Και φανταστείτε ότι αυτά τα 11 εκατομμύρια στο μερίδιο το συνολικό, το αντίστοιχο του CNN ήταν 800.000. Οπότε αυτό που παρατηρούμε είναι ότι όλο και περισσότερο μεγάλα έντυπα, όπως το New York Times, όπως το Wall Street Journal σήμερα διάβαζε ένα άρθρο, έχουν αρχίσει τα λεγόμενα op-ed, τα opinion pieces, δηλαδή γνώμες. Δεν τολμά το μέσον να βάλει την ίδια του την υπογραφή. Ναι, πλέον, γιατί δεν κρύβεται πλέον. Κάποια πράγματα δεν μπορούν να κρυφτούν. Δεν μπορούν να κρυφτούν. Είναι... Ναι, αλλά δεν τολμάει το μέσον. Να βάλει όνομα. Το μέσον, όταν χρηματοδοτείται από τις γνωστές πηγές χρημάτων, που είναι παγκόσμιες πλέον, δεν τολμάει να πει εγώ το έγραψα, ο δικός μου δημοσιογράφος. Ήρθε η Μουτσάτσου, πλήρωσε δεν ξέρω εγώ πόσα και δίνει ένα opinion piece. Ναι. Και οπότε και στο New York Times θα δείτε όλο ένα και περισσότερα να δίνουν τόπο. Γιατί βλέπουν και οι ίδιοι ότι ο κόσμος έχει πάψει να τους ακούει, έχει πάψει να τους αγοράζει. Και από εκεί και πέρα μιλάμε για δισεκατομμύρια μπίζνα που χάνουν τα ίδια αυτά τα κανάλια. Η αλήθεια οπότε είναι ξέρετε αυτή. Αυτό. Ναι, εκεί είναι το χρήμα. Το χρήμα είναι ο Θεός. Άρα θα βγάλουμε και αυτό το οποίο τόσο καιρό λιδωρούσαμε. Γιατί το χρήμα είναι ακριβώς ο Θεός μας. Είναι πολύ ενθαρρυντικό, δηλαδή πραγματικά είναι όντως έτσι το γεγονός ότι υπάρχει αυτή η δίψα για να ακούσουμε και να διαβάσουμε την αντίθετη άποψη, γιατί πλέον σιγά σιγά οι άνθρωποι, και αυτό είναι ένα θετικό, ότι συνειδητοποιούν πως κάποια πράγματα δεν κολλάνε. Τα νούμερα δεν κολλάνε, οι παρενέργειες δεν κολλάνε. Μεγάλο θέμα αυτό, κυρία Μουτσάτσου, οι παρενέργειες από τα εμβόλια, οι οποίες σχετίζονται χρονικά με τα εμβόλια. Υπάρχουν και στην Ελλάδα, υπάρχουν και στο εξωτερικό, ομάδες ανθρώπων μέσω διαδικτύου, και γι' αυτό το κυνηγάνε το διαδίκτυο. Το σύστημα το φοβάται το διαδίκτυο, γιατί ακριβώς δημιουργεί αυτή την πηγή πληροφόρησης. Είναι απειλή για το σύστημα. Και καταγράφουν παρενέργειες. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, αλλά ακόμα δεν μιλάνε τα μέσα ανοιχτά γι' αυτό. Δεν μπορούν. Καταρχήν από εδώ και πέρα, εγώ ακούω και σενάρια πολύ σοβαρά. Μάλλον τα σενάρια τα ακούμε χρόνια. Πλέον περνάνε διαφόρους, δεν ξέρω κατά πόσον θα γίνουν. Αλλά ακούγεται, ειδικά στην Αμερική, και σήμερα διάβαζα ένα άρθρο για ποινικοποίηση της εσωτερικής τρομοκρατίας, που τρομοκρατεί τον κόσμο. Δηλαδή πλέον θα χειρίζεται αυτός που θα θέλει να εκφράσει τη γνώμη, θα μπορεί να μπαίνει σε μια κατηγορία. Και στην Ελλάδα έχουμε ψηφίσει νόμο στην Ελλάδα εδώ πέρα, το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Ναι, μην νομίζετε, και εδώ έχουμε ψηφίσει. Πολύ... Ναι, ακριβώς. Απλώς από πολιτεία σε πολιτεία στην Αμερική διαφέρει λίγο πράγματα, ο νόμος. Γι' αυτό ακόμα είναι όλα λίγο θολά. Εσείς που είστε λίγο, θυμίστε μου λίγο που είστε, σε ποια πολιτεία? Σε μια από τις χειρότερες, στην Καλιφόρνια. Καλιφόρνια, ναι, εκεί είστε δύσκολα, ναι. Θεωρείται από τις καλύτερες, γι' αυτό και το λέγεται η χρυσή πολιτεία λεγόταν, λέγεται ακόμα, και πλέον πια χρυσή, εδώ ο κόσμος φεύγει μαζικά από εδώ, όσοι έχουν δηλαδή την οικονομική δυνατότητα, και κυρίως όσοι μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους αλλού και πηγαίνουν σε Τέξας, Φλόριδα, Τέξας, πολλοί φίλοι έχουν φύγει και έχουν ήδη μετακομίσει. Πάντως έχει σημασία να συνεχίσουν οι άνθρωποι αυτοί, οι οποίοι μιλούν και καταθέτουν τις προσωπικές τους εμπειρίες, να μην είναι. Βέβαια, τώρα ο άνθρωπος ο οποίος έχει υποστεί συνέπειες δεν έχει τίποτα να χάσει. Είναι συγκλονιστικά αυτά τα οποία βλέπουν το φως της δημοσιότητας μέσω διαδικτύου. Δεν φτάνουν φυσικά στον πολύ κόσμο. Και εδώ είναι η δουλειά που πρέπει να γίνει από πλευράς δημοσιογράφων, αλλά και από ανθρώπων της τέχνης, να μιλήσουν, να ορθώσουν το ανάστημά τους και να επικοινωνήσουν ακριβώς αυτές τις ιστορίες με τον υπόλοιπο κόσμο. Κοιτάξτε, επειδή το πέρασα λίγο, το είπα λίγο ελαφριά, ας γίνω λίγο και λίγο πιο αυστηρή. Ναι. Ως προς τους καλλιτέχνες, η λέξη ηθοποιός είναι πολύ ξεκάθαρη. Η ελληνική γλώσσα είναι οργανική, ο ηθοποιός ποιεί ήθος. Εγώ προσωπικά δεν μπορώ να καταλάβω πώς μπορείς να ποιείς ήθος, να λες μια ιστορία μέσω ενός ρόλου που παίζεις και αυτή την ιστορία να μην την κάνεις πράξη εσύ ο ίδιος ή εσύ η ίδια. Δηλαδή θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει μια... πώς το λένε, νοητική ασυμβατότητα, πώς το λένε, κάπου υπάρχει με μια έννοια τέλος πάντων στην ψυχολογία. Δεν κολλάει. Όταν αυτό γίνεται κατ' εξακολούθηση, πλέον νοσείς εσύ και νοσεί και ο θεατής σου και νοσεί κατ' επέκταση και η κοινωνία, εφόσον κανένα ήθος δεν ποιείς. Και κανένα ήθος δεν έχει περάσει από κάτω. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σοβαρό θέμα και θα... Δηλαδή εγώ
θα ήθελα πάρα πολύ. Έχω διακρίνει συναδέλφους οι οποίοι προσπαθούν να πουν με τρόπο ή να αφήσουν να γλιστρήσει κάτι και τους νιώθω και παίρνω θάρρος και λέω μπορεί να μην το είπες ξεκάθαρα, αλλά εγώ σε άκουσα και για μένα πρέπει να έχουν περισσότερο θάρρος. Χρειάζεται. Δεν είναι αυτή η εποχή. Θέλει δύναμη, θέλει κουράγιο και θέλει ελπίδα και πίστη. Είναι... Δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Πήγατε στο μεγάλο αλλιώς θέμα. Αλλιώς πάμε στο μεσαίωνα κατευθείαν. Ναι, ναι. Πήγατε στο μεγάλο θέμα και θα πάμε εκεί πέρα και θα είναι το τελευταίο ζήτημα που θα σας θέσω. Αλλά αυτό που είπατε έτσι στην Αμερική το λέτε baby steps. Καλά είναι και τα baby steps. Θα γίνονται βήμα-βήμα από όπου και αν γίνονται και σιγά-σιγά θα γίνουν και κανονικά βήματα. Έτσι και θα ορθοποδήσουμε. Αναφέρατε, κυρία Μουτσάτσου, τη λέξη πίστη. Και το ερώτημά μου είναι. Παρακολουθείτε φαντάζομαι τι γίνεται στην Ελλάδα. Αυτοί οι οποίοι υποτίθεται ότι θα πρέπει να μας μιλούν για πίστη έχουν γίνει κήρυκες των εμβολίων, των κυβερνητικών θέσεων. Δηλαδή στα Θεοφάνεια ακούσαμε Μητροπολίτες να λένε πρέπει να πούμε ένα ευχαριστώ στην κυβέρνηση που μας άφησε να κάνουμε Θεοφάνεια. Είδαμε Μητροπολίτες να στέλνουν και αύριο να το πω θα ακούσουμε μια απίστευτη συνέντευξη από τον άνθρωπο ο οποίος στην Κερκίνη πήγε να βουτήξει για το Σταυρό. Και με εντολή Μητροπολίτη του έστειλαν την αστυνομία λίγο πριν να βουτήξει για το Σταυρό και δημιουργήθηκε θέμα. Έχουμε δει απίστευτα πράγματα μέσα στην Εκκλησία, η οποία θα πρέπει να είναι ο θεματοφύλακας της πίστης μας, κυρία Μουτσάτσου. Μάλλον δεν λειτουργεί έτσι. Το σχόλιο σας για τους άρχοντες, αν μπορώ να τους χαρακτηρίσω, άρχοντες της Εκκλησίας μας. Κοιτάξτε, νομίζω ελάχιστα να ξέρεις ιστορία και δεν θεωρώ ότι ξέρω και ιδιαίτερα καλή ιστορία. Αλλά από τα λίγα που ξέρω, ναι, ναι. Σχεδόν του δημοτικού, δεν νομίζω ότι πρέπει να προκαλεί έκπληξη στον Έλληνα η στάση ορισμένων κληρικών και κυρίως μιας ιεραρχίας. Αυτό στην ιστορία του ελληνισμού και επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και κατά τη διάρκεια και μετά την Επανάσταση, όλα αυτά έχουν ξανασυμβεί. Γι' αυτό και πάντοτε πρέπει να ξεχωρίζουμε, νομίζω, υπάρχει πάντοτε ένας λαϊκός κλήρος, ο οποίος είναι τελείως διαφορετικός, γι' αυτό και είναι παρεξηγημένο. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που λένε «Α, η Εκκλησία, γι' αυτό εγώ δεν μπορώ την Εκκλησία». Και μπερδεύουν την Ορθοδοξία, την πίστη, την Εκκλησία, τον λαϊκό κλήρο, την ιεραρχία. Δηλαδή είναι τόσο περίπλοκο σε εισαγωγικά το σύστημα, ναι. Και αυτό το σύστημα, και άμα δεν έχεις έστω λίγο περάσει από πάνω, δεν μπορείς να το καταλάβεις. Οπότε εμένα προσωπικά δεν μου προκαλεί έκπληξη. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να σεβαστούμε την πίστη μας, ακόμα και αν οι ίδιοι δεν ασπαζόμαστε, ξέρω εγώ, κάποιες πτυχές της Εκκλησίας μας, ό,τι και αν σημαίνει αυτό για τον καθένα. Πρέπει να σεβαστούμε ότι το λαϊκό αίσθημα είναι αυτό, δηλαδή έχουμε ανάγκη την Ορθοδοξία μας, γιατί την είχαμε ανάγκη, ήταν μέρος του ελληνισμού. Συνυφασμένη με Ορθοδοξία. Ναι, και η Ορθοδοξία δεν είναι, πολλοί θα διαφωνήσουν μαζί σας και μαζί μου, και πιστέψτε με, ξέρω ότι, και πρέπει να σας πω ότι να σας ευχαριστήσω κιόλας, γιατί μέσα από εσάς έχω γνωρίσει πολύ αξιόλογους, μέσα εννοώ από τη δική σας συχνότητα και φωνές και συνεντεύξεις σας, αξιόλογους κληρικούς, λαϊκούς. Υπάρχουν κι άλλοι, έτσι, υπάρχουν κι άλλοι, πολλοί. Και ένα σωρό άλλοι, ναι. Και εγώ προσωπικά γνώρισα έναν που μας πάντρεψε, που ακόμα τον θυμόμαστε με τον σύζυγό μου, γιατί δυστυχώς επιβίωσε. Λοιπόν, παρόλα αυτά, όποια σχέση και να έχεις, είτε είναι πάρα πολύ, έτσι, έχουν πολύ μέσα σε αυτό ή έξω από αυτό, δεν μπορείς παρά να το σεβαστείς αυτό το συνέστημα. Ναι. Εάν δεν το σέβεσαι, υπάρχει πάλι μια συμβατότητα νοητική και πρέπει να το κοιτάξεις, αν θέλετε την άποψή μου. Λοιπόν. Νομίζω ότι θα κρυθούν αυτοί που και η ιστορία θα τους κρίνει, αλλά νομίζω και το λαϊκό αίσθημα. Όσοι βγαίνουν δημόσια και εκφράζουν με τέτοια προκλητικότητα τέτοιου είδους απόψεις και κυρίως φαίνεται να παπαγαλίζουν, συγγνώμη κιόλας, αλλά πραγματικά τον ακούω τα ίδια πράγματα. Αυτό κάνουν. Από έναν ιεράρχη και από έναν δημοσιογράφο, κάτι δεν πάει καλά. Έτσι, τα οποία τα έχει πει πριν από λίγη ώρα ένας πολιτικός, έτσι. Ναι, ή και καμιά άλλη ώρα κάποιος καλλιτέχνης. Ναι, δηλαδή ναι. Κάτι δεν πάει καλά. Δεν, καλά. Δεν,
Δηλαδή πρέπει λίγο να γιατί πάλι όπως ο ηθοποιός, εκεί πρέπει να είμαστε πιο αυστηροί. Γενικά πρέπει να είμαστε πιο αυστηροί με τους ανθρώπους από τους οποίους έχουν μία έστω και ελάχιστη σχέση με την πνευματικότητα. Είτε αυτή είναι πνευματικότητα ως προς το θρησκευτικό συνέστημα, είτε ως προς το καλλιτεχνικό. Δηλαδή εκεί έχουν μεγαλύτερη ευθύνη. Και νομίζω ότι θα κρυθούν δυστυχώς και ελπίζω να αλλάξουν πολλοί από αυτούς να μετανοήσουν για να χρησιμοποιήσουν χριστιανικό όρο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά κυρία Μουτσάτσου για τον χρόνο που διαθέσατε, γιατί είναι αργά το βράδυ, είναι μετά τα μεσάνυχτα στην Αμερική. Τιμή μου και χαρά μου πάντοτε να μιλάω. Δική μας. Την καλημέρα μας, την αγάπη μας, καλή χρονιά με υγεία. Να είστε καλά. Την αγάπη μου στην Ελλάδα, γεια σας.